Ψία. Κάτι για τα γενέθλια της. Μπορεί να είναι μαντινάδα, ένα τραγουδάκι, κάποια ωραία λόγια για εκείνη, να την φέρουμε πιο κοντά μας. Είναι πιο κοντά. Ωραία, πολύ ωραία. Ωραία, διότι είναι καινούρια και νιώθει λίγο. Δεν είναι τόσο... Νιώθει λίγο τέτοιο απομονωμένη. Έτσι μου είπε. Ναι. Ποιος σου το είπε? Αμαρτία ρε. Η ίδια. Ο Μπάμπης λέει. Μα ποιος σου το είπε? Ωραία, και εγώ μπορεί να νιώθω απομονωμένη. Να, θα αφήσω μετά. Άμα νιώσω απομονωμένη μετά από 1,5 μήνα, γ***τε μας τότε. Εσείς πρέπει να το πείτε. Άστον. Πες το. Σε επιπλήκτο στο όνομα της Μόνο σε αυτό. αυτοκρατορίας. Ακούς Αλέξη. Σε επιπλήκτο στο όνομα της αυτοκρατορίας. Υπακοή και σεβασμός παρακαλώ. Μην μου χάσετε τη βελόνα. Μια μόδα. Για να μην φάω τα νύχια μου. Εντάξει. Ευχαριστώ την Τότε καθένας ξεχωριστά.